Έχεις ξαναδεί πιο ανεξίτηλο προϊόν από αυτό? Τι λανσάρισμα είναι αυτό, αγαπημένη μου έλεξη? Tint, Cheeks and Lips. 4 οι αποχρώσεις, 500 η πρώτη. Και η πρώτη μου αίσθηση είναι πως είναι, παιδιά, σαν ζελέ. Κοιτάξτε. Και το βάζεις στα μάγουλα, στα χείλη. Ακούστε λίγο. Είναι τόσο δροσερό. Κοιτάξτε απόδοση εντωμεταξύ το χρώμα. Για να δούμε και το 501 από την άλλη μεριά. Κοιτάξτε κατευθείαν πώς γράφουν εντωμεταξύ το τελείωμα. Κοιτάξτε. Είναι φρέσκο, είναι δροσερό. Εγώ θα τα περάσω και λίγο εδώ πάνω στα μάτια, στο κόκαλο. Και πολύ καλά θα κάνω, νομίζω. Το 502 έχει πιο ροδακινή τόνο και εμένα είναι το αγαπημένο μου, ειδικά τώρα για το καλοκαίρι. Εδώ μεταξύ στεγνώνει στο δευτερόλεπτο, κοιτάξτε, δεν αφήνει ίχνος. Αφήνει αυτό το υπέροχο τελείωμα. Και αυτό πρακτικά σημαίνει πως θα μείνει στη θέση του ώρες, ακόμη και στη θάλασσα μπορείτε να το φοράτε και να μείνει εκεί. Πάμε να δούμε και το 503 για να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα για όλες τις αποχρώσεις. Να τις καμαρώσουμε λίγο και αυτές τις δύο αποχρώσεις. Παιδιά, έχω ερωτευτεί. Σε περίπτωση που αναρωτιώσουν για το lip combo μου, το 503 έχω βάλει και στα χείλη και πρόσθεσα από πάνω το lip oil strawberry. Κοίταξε εδώ, έχει γίνει αυτό το απίθανο τελείωμα που ακόμη και το lip oil να φύγει, το χρώμα από κάτω από τα χείλη δεν πρόκειται να πάει πουθενά. Και να σας πω και κάτι, εγώ αυτά τα φορούσα άνετα και μόνα τους, χωρίς ίχνος μακιγιάζ, σε μάγουλα, μάτια και χείλη, για να δώσω ένα πολύ ωραίο ροδαλό τελείωμα. Εντάξει, έχουμε ανακάλυψη διαμαντάκι.